Λοιπόν, φίλτατοι, εδώ πέρα έχουν πάρει την καινούργια θερμοκάμερα για τις δουλειές που θέλω εγώ για τα βεβαιασμένες, για τους ηλιακούς, για τις συγκεκριμένες δουλειές που το ζητάω. Κάνει βέβαια και σε άλλες εργασίες. Της Vivor είναι. Λοιπόν, το πήραμε το δέμα μόλις σήμερα και κάνουμε ένα μικρό unboxing. Αν μπορέσω να κάνω εδώ. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα να το δούμε τι ακριβώς είναι το αυτό. Τώρα το βλέπουμε μαζί και όλοι μαζί τώρα το βλέπουμε. Τώρα το ανοίγω και εγώ, κύριοι. Αυτό είναι εδώ οδηγίες χρήσης προφανώς. Ευτυχώς είναι στα αγγλικά, όλες οι οδηγίες χρήσης είναι στα αγγλικά. Να τα διαβάσουμε αυτά εδώ βέβαια. Άστο για την ώρα. Product Certificate. 20/11 του 23. Καινούργιο προϊόν. Το μοντέλο είναι αυτό εδώ. Τι έχει μέσα για να δούμε. Α, ωραιότατα. Έχει μέσα και τον αποθηκευτικό χώρο. Αυτό που βλέπεις εδώ είναι 16 GB. Φορτιστής. Καλώδιο για φορτιστή μάλλον. Η κάμερα, παιδιά, ωραιότατη κάμερα. Εκ πρώτης όψεως η Vivor μου έδωσε μια ωραιότατη κάμερα. Εκ πρώτης όψεως αυτό που πιάνω εδώ είναι στιβαρό. Τα πλαστικά εδώ που βλέπω, πώς είναι έτσι αυτό εδώ. Αυτά τα πλαστικά, όχι αυτό το μεσαίο το μαύρο, αυτό εδώ που βλέπεις και αυτό εδώ. Αυτά τα μαύρα που είναι εδώ, τα ακριανά, όλο αυτό το πλαίσιο δηλαδή, είναι πλαστικό, αλλά είναι πλαστικό σαν λαστιχένιο. Δηλαδή βάζω τον ήχη μου εδώ και είναι σαν λάστιχο, σαν λαστιχένιο ένα πράγμα. Δεν είναι πλαστικούρα δηλαδή της πλάκας. Έτσι. Θα το δούμε και στη χρήση αυτό, στη δουλειά πάνω πώς θα δουλέψει. Απλώς σου δείχνω τώρα αυτό που παρέλαβα. Επειδή έχω πει ότι θα δείχνω στο κανάλι μου κάποια πλάνα από καινούργια εργαλεία που αγοράζω. Ετοιμάζω, κύριε, και μια πρέσα για δίκτυα, ωραιότατη. Τώρα θα δούμε τι θα πάρουμε εκεί. Εδώ είναι για να φορτίζει και να βάζει και την κάρτα. Τώρα μαζί το ανοίγουμε, παιδιά, μαζί το ανοίγουμε, οπότε και εγώ το ψάχνω. Έτσι. Δεν το έχω κοιτάξει, σας τα λέω μετά. Ωραία. Εδώ μπαίνει και η κάρτα για αποθηκευτικό χώρο. Και από εδώ φορτίζει κιόλας. Μπορεί να φορτίσει. Λαστιχένιο αυτό εδώ. Στο να μην παθαίνει κάτι, δηλαδή άμα πέσει σε νερά ή οτιδήποτε άλλο. Ωραιότατο. Τι άλλο έχουμε εδώ. Ένα τσαντάκι μεταφοράς είναι αυτό εδώ. Ένα τσαντάκι μεταφοράς. Η θήκη είναι αυτή που βλέπετε εδώ. Για να μπορεί να προστατεύετε, γιατί έχετε από πολύ μακριά. Από Γερμανία ήρθε αυτό, παιδιά. Αυτά τα φέρνουμε από Γερμανία. Αυτό έγραφε και ο μεταφορέας. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τα τσιπάκια και να το φορτίσουμε και τα λοιπά μέσα. Τα τσιπάκια λέω. Την κάρτα θέλω να πω, συγγνώμη. Για να το φορτίσουμε και να δούμε τι θα δούμε. Πάντως, εκ πρώτης όψεως, μια ωραιότατη κάμερα βλέπω εδώ. Που και να πέσει κάτω δεν παθαίνει κάτι. Γιατί ακόμα και αυτό εδώ, άμα σου πέσει κάτω από εδώ
ή από εδώ κάτω ή από εδώ έτσι, δεν θα πάθει κάποια ζημιά. Βέβαια δεν είναι αυτά για να σου πέφτουνε, έτσι. Στεγανό, πολύ καλά στεγανό φαίνεται. Μεγάλη οθόνη είναι. Τώρα πόσο μεγάλη οθόνη, περίμενα να σου δείξω. Αν πάρουμε το μοντάκι, αυτό που καπνίζω εγώ, το τσιμπούκι που καπνίζω, είναι όσο είναι το μοντάκι. Όσο είναι το μοντάκι είναι και η οθόνη. Αυτό το μοντάκι είναι μεγάλο που έχω εδώ, έτσι. Πάμε να το δούμε τώρα και στην πράξη. Θα το δούμε και στα ηλιακά συστήματα που φτιάχνω. Έχω και το Σαββάτο τώρα ένα που θα πάω βεβαιασμένης για να δούμε πώς δουλεύει και τι κάνει. Πολύ χρηστική αυτή η κάμερα. Θα πούμε περισσότερες πληροφορίες επάνω στη δουλειά. Λοιπόν, πάμε, τη συναμολογούμε και τα ξαναλέμε. Λοιπόν, φίλοι μου, να δείξουμε τώρα και τη θερμοκάμερα όταν πάμε σε ένα ηλιακό θερμοσύφωνα. Ειδικά όταν είναι βεβαιασμένες κυκλοφορίες, είναι ακόμα καλύτερα να έχουμε μια θερμοκάμερα μαζί μας. Και εγώ τώρα την αγόρασα, τώρα το έχω απομετευτεί αυτό το εργαλείο, που κάνει πολύ καλή δουλειά. Θα σου δείξω τώρα, μόλις κάναμε συντήρηση σε ένα ηλιακό θερμοσύφωνα. Καθαρίσαμε, κάναμε όλες τις δουλειές και θα σου δείξω φωτογραφίες από τη θερμοκάμερα. Πώς δουλεύει το κύκλωμα τώρα στο συλλέκτη. Θα τα δείτε στην εικόνα, θα δείτε δηλαδή κάποια κόκκινα, πορτοκαλί, φαίνονται δηλαδή οι ράγες που είναι ζεστές μέσα. Άρπα είναι αυτός ο συλλέκτης, που σημαίνει ότι θα δείτε δύο οριζόντιες, μία πάνω μία κάτω και στη μέση οι κάθετες, που αυτές αν δουλεύουν σωστά, δηλαδή ο συλλέκτης, αν δουλεύει σωστά, ο καθρέφτης, ο συλλέκτης, το τζάμι, αυτό που βλέπετε πίσω μου, πάει να πει ότι θα είναι όλες παντού το ίδιο. Όταν δεν δουλεύει σωστά ο συλλέκτης, θα σας δείξω και έναν άλλον ηλιακό, το έχω βγάλει φωτογραφία τώρα εγώ στην θερμοκάμερα. Δεν μπορώ να σου δείχνω live με το κινητό, γιατί τώρα είναι κόντρα εδώ όλος ο ήλιος, δεν είναι απογευματάκι να δείξουμε κάτι άλλο. Και μου κάνει αντιλιά, δεν μπορώ να σου το δείξω καλά δηλαδή μέσω του κινητού μου. Οπότε θα σου το δείξω σε φωτογραφίες να καταλάβετε πώς βοηθάει η θερμοκάμερα σε ένα ηλιακό. Πώς είναι δηλαδή όταν δουλεύει μετά τη συντήρηση, όταν έχει καθαριστεί όλος ο συλλέκτης και πώς είναι όταν δεν έχει καθαριστεί, δεν έχει γίνει καμιά δουλειά. Παρόλο που έχει αντιψυκτικό μέσα. Πάμε να τα δούμε. Με παίρνετε αρκετή τηλέφωνο και μου λέτε δεν δουλεύει καλά ο ηλιακός μου. Ο κλασικός, αυτός εδώ ο ηλιακός. Δεν δουλεύει καλά, δεν ζεσταίνει καλά. Έχω προβλήματα. Ή κρυώνει το νερό πολύ εύκολα. Ή μου γυρίζει το νερό του θερμοσύφωνα στο συλλέκτη. Έχετε προβλήματα. Νάτος, ένας τρόπος με τη θερμοκάμερα είναι να μπορείς να δεις με ακτινογραφία ακριβώς το τι συμβαίνει. Εάν δηλαδή ο ηλιακός δεν σου ζεσταίνει καλά, θα είναι η δεύτερη εικόνα που θα δείτε. Θα το δείτε και τους δύο συλλέκτες, πώς είναι ασυντηρημένος, πώς είναι όλος ασυντήρητος και θα καταλάβετε για ποιο λόγο δεν δουλεύει καλά. Λοιπόν, και γι' αυτό το λόγο κιόλας λέμε να κάνουμε συντηρήσεις στους ηλιακούς, να αδειάσουμε τα υγρά όπου μπορούμε να τα αδειάσουμε τα υγρά, δεν είναι δυνατόν αυτό πάντα και να προχωρούμε πάντα σε συντήρηση. Είναι πολύ σημαντικό η συντήρηση. Και αυτός είναι ο λόγος που δεν δουλεύουν οι ηλιακοί. Με ένα τέτοιο όργανο θα μπορέσεις και θα βγάλεις σε άκρη. Λοιπόν, μας κάνει φωτογραφία 57,6. Αυτή είναι η πραγματική θερμοκρασία. 57,6 και 27 η χαμηλή. 57,6. 58, 57, 58 βαθμούς. Οπότε το θερμόμετρο που λέει εδώ είναι σωστό. Ό,τι λέει η θερμοκάμερα, αυτό λέει και το θερμόμετρο. Πάμε να δούμε τώρα και δίπλα. Κάτσε τώρα εδώ, επειδή δουλεύει ο
Περίπου τόσο σου λέει και εδώ. 56 βαθμούς. Δουλεύει δυνατά το σύστημα. Και θα δούμε και τις γραμμές. Λοιπόν, βλέπετε τα ζεστά νερά, εντάξει. Τα βλέπετε τα ζεστά νερά. Κάτσε να κλείσω το φώτα. Πώς περνάνε τα ζεστά νερά, τα βλέπουμε. Κοίταξε εδώ πέρα πάνω. Βλέπεις πάνω που είναι πολύ κόκκινο, που είναι, αλλάζει η διχρωμία. Αλλάζει το χρώμα. Από εκεί και πάνω είναι που είναι πιο πολύ ζεστό το boiler, αυτό που έλεγα πριν. Το βλέπεις πως κάνει. Το δοχείο διαστολής είναι κρύο. Δεν έχει περάσει μέσα θερμοκρασία. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε αυτή την ακτινογραφία που βλέπετε εδώ. Θα τη δούμε και πάνω στο συλλέκτη. Θα πρέπει να είναι όλα τα σωληνάκια μέσα, τα κάθετα, να είναι σωστά και ομοιόμορφα τα χρώματα. Εάν θέλουμε να δούμε ένα συλλέκτη, την κάμερα μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε τη θερμοκάμερα για να δούμε και αν ένα συλλέκτης σε σχέση με κάποιον άλλον, αν είναι πιο δυνατός, αν έχει πιο καλή μόνωση. Αυτό μπορούμε να το δούμε και με μια θερμοκάμερα. Θα πάμε τώρα να μετρήσουμε. Πάμε τώρα εδώ μαζί να δούμε για να καταλάβετε τι θα είναι η φωτογραφία που θα δείτε. Λοιπόν, θα είναι ένας συλλέκτης αυτός εδώ που βλέπετε, κλασικός, με πριτσένια και τα λοιπά, κλασικός συλλέκτης. Αυτός θεωρείται υψηλής απόδοσης. Είναι κλασικός συλλέκτης όμως, δεν είναι καφασωτός και τα λοιπά που έχω πει σε άλλα βίντεο. Πάμε τώρα να δούμε και ένα καφασωτό, να δείξουμε και εκεί πέρα ποια θα είναι η διαφορά. Αυτός εδώ είναι καφασωτός, εντάξει, που δεν έχει πριτσένια, που είναι δηλαδή σε πρέσα, όλο φτιαγμένο. Θα δούμε και εδώ πέρα. Δεν μπορώ να σου δείξω όμως τη θερμοκρασία που παράγει μέσα στον υδροσυλλέκτη, γιατί το αυτό είναι βεβαιασμένο, οπότε κυκλοφορεί παντού το ίδιο. Δεν μπορώ να σου το δείξω έτσι. Θα πρέπει δηλαδή να δείξουμε έναν ηλιακό, καθ' αυτού ηλιακό κλασικό με επιλεκτικό και έναν με συλλέκτη που θα είναι καπασωτό. Δεν έχω αυτή τη στιγμή. Στο μέλλον θα σας βγάλω και αυτό το βίντεο, αλλά θα σας δείξω τώρα τις απώλειες. Τι έχει το σασί, πλάτη, πίσω, δηλαδή, τι απώλειες έχει. Αυτές θα είναι δύο φωτογραφίες που θα δείτε τώρα. Κάποιες φωτογραφίες θα είναι μπροστά σας. Πάμε τώρα να δούμε και ένα δίκτυο θέρμανσης από εκεί που ξεκινάει μέχρι εκεί που καταλήγει. Δηλαδή, αν παράδειγμα είχαμε μια διαρροή στο πάτωμα, θα βλέπαμε, θα σας δείξω τώρα στην κάμερα πώς είναι, θα βλέπαμε διαρροές, κάποια κόκκινα σημάδια. Πάμε να το δείτε για να καταλάβετε τι λέω. Λοιπόν, εδώ είναι η θέρμανση. Εντάξει. Έρχεται από πάνω, οκ. Το πιο ζεστό το βλέπετε, το πιο κρύο το βλέπετε. Τα κολεκτέρ είναι αυτά εκεί. Προχωράει.
Προχωράει. Και τώρα είμαστε στο διάδρομο. Εδώ είμαστε στο διάδρομο. Εδώ έτσι είναι ο διάδρομος. Και πάμε και με τη θερμοκάμερα. Πηγαίνουν μέσα στο δωμάτιο. Πάει μέσα στο δωμάτιο κάπου, να το, η πόρτα, πάει μέσα εκεί. Βλέπεις από κάτω, ακτινογραφία, πού πάει το καθένα. Εδώ που συνεχίζει. Εδώ είναι ζεστή η πόρτα, για αυτό το λόγο έχω καλοφέρτρο μέσα. Να το. Τις βλέπετε τις γραμμές. Να τις. Έρχονται από εκεί. Να τη γραμμή. Τη βλέπετε. Ορίστε. Να το. Αυτό τώρα είναι ένα fan coil. Αυτή τη στιγμή το που δουλεύει. Είναι η ηλιοθερμία αυτό εδώ. Σας έδειξα ένα μικρό κομμάτι, δεν δείχνουμε το ολόκληρο το σπίτι. Με αυτόν τον τρόπο, πάρα πολύ πολυκή θερμοκάμερα τελικά, παιδιά, και είναι και οικονομική αυτή εδώ. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να βρω όλο το δίκτυο της κατοικίας. Δηλαδή, να δούμε ποιο καλωριφέρ είναι συνδεδεμένο μαζί με ένα άλλο. Δηλαδή, στην ίδια γραμμή, 2, 3, 4 καλωριφέρ πόσα είναι. Ποιο ξεκινάει πρώτο, ποιο πάει δεύτερο. Μπορούμε να τα βρούμε όλα αυτά με τη θερμοκάμερα. Πολύ σημαντικό. Να άλλη μια χρήση που θα με βοηθήσει πάρα πολύ το χειμώνα στη θέρμανση. Πάμε να δούμε τώρα και το air condition που το έχω ανοιχτό εγώ εδώ. Τι θερμοκρασίες μας λέει. 23 βαθμούς του χώρου, η πιο ψηλή, και 6 με 6,1 που βγάζει εκεί που δείχνει το σταυρός, που είναι μαύρο μπλε, είναι που βγάζει το κρύο, το air condition. 23 χώρος, 6, γύρω στους 6 στο air condition, που βγάζει το air condition. Κύριοι, αυτό ήταν το βίντεο, σε ό,τι είχε να κάνει, ό,τι είχε σχέση δηλαδή με τη θερμοκάμερα. Θα υπάρξουν και άλλα βίντεο που δεν θα δείχνει μόνο θερμοκάμερα, θα είναι δηλαδή και άλλες εργασίες, όπου θα συμπεριλαμβάνω και ένα μέρος με τη θερμοκάμερα. Οπότε σε κάθε βίντεο θα βλέπετε, όταν υπάρχει ανάγκη θερμοκάμερα, θα βλέπετε και κάποια πλάνα από αυτό. Το σημερινό βίντεο είχε μόνο αυτό το αντικείμενο. Έδειξα όσο πιο πολλά μπορούσα να δείξω. Πιστεύω να ήταν όλα κατανοητά. Και τις σωληνώσεις που έδειξα, και τα κρύα και τα ζεστά, και τα βεβαιασμένες και τους ηλιακούς. Να, ένα παράδειγμα ηλιακός δηλαδή που κάναμε συντήσεις, να πως δουλεύει καλά. Πόσο δηλαδή είναι σημαντικό να μπορείς να χρησιμοποιήσεις μια θερμοκάμερα για να δεις αν όντως η δουλειά που έκανες είναι σωστή. Συνήθως σωστή είναι. Αλλά με ένα τέτοιο προϊόν μπορείς να είσαι και εσύ ο ίδιος για τον εαυτό σου 100% σίγουρος. Και βέβαια να αποδείξεις και στον πελάτη σου, να του το δείξεις ότι όλα πήγανε καλά, ότι όλα δουλεύουν. Είναι ένα σημαντικό εργαλείο, όπως και να το κάνεις. Τώρα, το πόσο καλή είναι μια θερμοκάμερα, πόσο κακή, πόσο μέτρια, αυτό έχει να κάνει και με το κόστος. Μέχρι τώρα οι θερμοκάμερες ήταν πολύ ακριβές, οι πιο επώνυμες θερμοκάμερες. Μπορούσες να φτάσεις για τα 3.000,
ας μην λέω ποσά, δεν είναι δεδομένο αυτό. Θα μπορείς να φτάσεις και πολύ πιο ψηλά, από 3 που λέω και πολύ πιο χαμηλά. Υπάρχουν θερμοκάμερες οι οποίες μπορούν και είναι πιο ευανάγνωστες. Ουσιαστικά μπορεί και βλέπει, έχουν μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Μπορούν να δουν από διάφορα υλικά το τι υπάρχει από κάτω. Δηλαδή μπορεί να είναι ξύλο, μπορεί να είναι πλακάκι, μπορεί να είναι τσιμεντογωνία, μπορεί να είναι τσιμέντο δηλαδή, μπορεί να είναι το οτιδήποτε που γρανίτης, μάρμαρα. Υπάρχει και ένα πάχος το οποίο μπορεί να διαβάσει μια τέτοια κάμερα. Όλα αυτά είναι αναλόγως το τι θες να κάνεις, τι δουλειές είναι αυτές που εκεί που θα τη χρησιμοποιήσεις, αναλόγως και το κατάλληλο προϊόν αγοράζεις. Γι' αυτό βλέπουμε και διαφορετικές τιμές. Τώρα, στην κάμερα που πήρα εγώ, είναι ένα προϊόν, άσχετο, τώρα δεν είναι θέμα διαφήμισης αυτό. Εγώ θα σου δείξω και το που την αγόρασα, θα σου δώσω και ένα κωδικό να μπορέσεις να την πάρεις ακόμη πιο φθηνά και από μένα. Είναι κάτω των 500 ευρώ πάντως. Θα το μπεις στο site να το δεις. Είναι μια αρκετά αξιόπιστη θερμοκάμερα, με την οποία μπορώ να κάνω τη δουλειά μου και σε αυτές τις εικόνες που σας έδειξα είναι άνετα κάνω τη δουλειά μου. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτά τα πράγματα. Δεν έχω πάει να δω τώρα διαρροές κλπ. Θα δείξω μια διαρροή, θα πάω να δω μια διαρροή στην Κηφισιά. Προφανώς εγώ θα πάω, έτσι λέμε, έτσι να γίνει. Και θα το δείξω και εκεί πέρα πώς τη βρήκαμε, τι βρήκαμε, αν βρούμε, τι θα κάνουμε. Θα τα δείξω και αυτά εκεί σε ένα άλλο διαφορετικό βίντεο. Οπότε από μένα κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ που στηρίζετε το κανάλι. Να είστε καλά όλοι σας. Ευχαριστώ και πάλι. Κάνουμε εγγραφές, κάνουμε κανένα like, γιατί ουσιαστικά, γιατί καθόμαστε τώρα όλοι μας, οι περισσότεροι τέλος πάντων, και λέμε κάντε εγγραφές, κάντε like και όλα αυτά τα πράγματα. Ξέρω ότι πολλές φορές αυτά σας ακούγονται κάπως περίεργα, γιατί και εγώ σαν εσάς είμαι που βλέπω κάποια άλλα κανάλια στο YouTube και στο τέλος λένε τα παιδιά, λένε οι δημιουργοί τέλος πάντων, το ίδιο παραμύθι που λέμε όλοι μας. Παραμύθι σε εισαγωγικά, έτσι. Τις λέξεις εννοώ, τις φράσεις εννοώ. Αυτό ουσιαστικά μας βοηθάει στο να υπάρχει μια αναγνωρισιμότητα και να το δουν όσο το δυνατόν περισσότεροι άνθρωποι γίνεται. Γι' αυτό το λόγο τα κάνουμε αυτά, τα λέμε αυτά. Τώρα, το ότι αν κάποιοι βιοπορίζονται από το YouTube και κάνουν μόνο αυτή τη δουλειά και δεν ξέρουν κάποια άλλη δουλειά να κάνουν ή δεν ασχολούνται με κάτι άλλο, είναι σεβαστό, δεν είναι αναγκαστικό. Εγώ δεν το κάνω αυτό, βιοπορίζομαι τη δική μου δουλειά. Αλλά μην το πάρετε σαν κακό, δηλαδή και τα άλλα παιδιά που σας τα λένε αυτά, μην το πάρετε σαν κακό, κάτι σαν αρνητικό. Είναι δημιουργοί βίντεο, κάνουν αυτά τα πράγματα, σειράβουν από άλλους βίντεο που βρίσκουν ή παίρνουν τις άδειες, δεν ξέρω τι άλλο κάνουν. Εντάξει, ο τελικός αποδέκτης, έτσι δείτε το, ότι είμαστε εμείς. Και εγώ είμαι ο τελικός αποδέκτης που βλέπω κάποιους άλλους δημιουργούς. Όταν το βίντεο μου αρέσει και βλέπω ότι και αυτός που το έχει κατασκευάσει είναι σωστός, τότε θα του κάνω ένα like και θα το προωθήσω. Και πολλές φορές και μέσα στο δικό μου κανάλι βλέπετε και άλλα κανάλια τα οποία τα προωθώ. Με την έννοια προωθώ, εννοώ ότι κάνω κοινοποίησεις να το δείτε κι εσείς. Κάτι σημαντικό. Πώς είστε το βεβαιασμένοι με ένα μηχανολόγο που σας το είχα αναρτήσει. Κάποια πράγματα αξίζουν και αξίζουν και οι άνθρωποι κιόλας. Δεν αξίζει να αξίζει μόνο η δημιουργία, το βίντεο που βλέπεις, να αξίζει και αυτός που το κατασκευάζει. Έτσι και εγώ γι' αυτόν τον λόγο δύσκολα ανεβάζω από άλλους βίντεο. Όταν ανεβάζω από άλλους βίντεο, το κοινοποιώ δηλαδή, το έχω ήδη τσεκάρει εγώ ίδιος και είναι σωστός και ο δημιουργός. Και τα λέει σωστά και έχει μια αξιοπρέπεια. Διαφορετικά δεν θα ανέβαζα τίποτα. Λοιπόν, αυτά από μένα. Συγγνώμη που σας κούρασα. Γεια σας.